Ένα καιρόν έζησα σε έναν τρανόν και έμορφον πολιτείαν, με πάρκα και ανοιχτίας. Όλα τα στράτα σφαρδαία, καθαρά και καταπράσινα, ασαδείο μοιραίας είχαν δέντρα. Στο κέντρο ήταν τρανά κτίρια, θέατρα και μαγαζία. Την άνοιξη σαν ανοιχτίας ετσιτσάκωναν χίλια λοιόν τσιτσέκια και ο κόσμος εσκουντούλιζε να συμμύρινα του. Ο λίγων πλάνκες, ολόιρα στον κέντρο, ήταν η μικρά μαγαζόπα, ιδιόκτητα οσπιτόπα, με τα κεπόπα του και με τα βλόπα του. Εζήναν στην πολιτεία πολλοί και διάφοροι. Οι Ρωμαίοι με τόλς Ιεβαν, με τόλς εζήναν ειρηνημένα. Έχτιζαν το σπίτι του σουμά ο ένας στον άλλον. Η ζωή εκείνα τα χρόνια ήταν δύσκολη. Ήταν ενωμέν, πολλά βοήθησαν την έναν άλλο, και έτσι ετράνιναν κάμποσα ρωμαίικα μαχαλάδας σε διάφορα μέρη της πολιτείας. Τα καλοκαίρια, ύστερα ασυδουλίαν και ούς να σκοτεινεύει, οι γαρίδες εκάθουνταν οξοκά στα παγκάκια, αυκά σαν δέντρα συνεβόραν και έλεγαν τι κινέτερα. Για γούρπα έπιναν απέναν ποτηρόπων και έπαιζαν για χαρτία, για τάβλη. Κάποτε έρχονταν ο Κότσον με την κεμεντζένατ. Ο Κότσον είναι ένας ήσυχος και άκακος άνθρωπος μεθύστακας. Έπινεν το ρακίν, άμα παλαλά και πίνεν. Οικογένειαν κίσεν, μόνος και έρημος, ελάσκοτουν στα στράτα σκές. Έπαιζεν την κεμεντζένατ και τραγώδνεν. Να λες έπαιζεν καλά, όχι. Λαλίαμπα κίσεν, όπως λέγνε οι Ρωμαίοι, κοσάρας καθής. Κάτ εμουρδούλιζεν, οι πειραστικοί εδίνανα τον ψηλά να μη αποθά να συμπίναν. Όντες έρχονταν σε ένα ρωμαίικο μαχαλάν, οι αγούρ εκούιζανα τον «Έλα κότσο, κάθκα με τεμάς, παίξονο λίγο την κεμέντζες». Εβάλνανα τον ρακίν. Οι γαρίδες έτσουζανα τον και φέρναν έναν πιάτον ζεστόν φαΐν. Έτρωεν και έπινεν, μεθυσμένος να έπαιζεν την κεμέντζεν και πόρνεν. Όλοι πήραζανα τον και γέλαναν. Το βράδυ κάποιος εφήνενα τον να κοιμάται στην αυλήνατ. Για θα κοιμούτουν σε έναν παγκάκι απ' στο πάρκο. Το σπίτνατ έτον μακρά και με το πορπάτεμαν πολλά ενεγκάσκοτουν. Αέτς έτρεχαν τα ημέρας, έρχονταν τα κρυάδας. Σιμογονοί όλ στο σπίτι του να πες εκάθοταν. Της ημέρας κάθε εισιδουλίανατ και το βράδυ εσερεύκονταν στα παρακάδια. Ο Κότσον επιμείνεν στον δρόμο. Ας το πρωί ελάσκοτουν όλα τα μαχαλάδας με την κεμεντζένατ. Εσέρευεν κάτ ψηλά, έπινεν το ρακόπον. Το βράδυ μεθυσμένος Κοστέλ, αν εκράτναν τα ποδάρια, επέρνε στο σπίτι να κοιμάται. Κάποτε ελάσκοτουν στον κρύον ους να περάνε η μεθυσίατ. Μίαν μετά τον Κότσον έντον ιστορία να γελάς και να κλαις. Έτον παραμονή νεοχρονίας. Η ώρα 9 το βράδυ, δύο αστυνομικοί ετελείωσαν τη δουλεία του και παίρναν στο σπίτι. Κρύος, τα σόνια ους τα γόνατα. Εκαλάτσευαν και παίρναν από πες σε έναν πάρκο. Έλεγαν για το περασμένο το χρόνο, για τα εξέρχατα και για τα τραπέζια το ετοιμάζουν οι γαρίδες ατούν. Ο νους ατούν εκεί έτον στο τραπέζ να τρώγνε και να πίνει. Αναχάπαρα είδαν άνθρωπον, εκεί τον ανάσκελα σε έναν παγκάκι. Εγνώρισαν τον, έτον ο Κότσον με την κεμεντζέν στο Ιάννατ. Εσασίρεψαν και έξεραν τον να εφτάρνε. Ο Ίνας είπε, «Κυλαταρής, επέθανε ο φουκαράς, πρέπει κάτι να εφτάμε». «Άφσα τον μωρέ, πάμε, οι γαρίδες αναμένε μας, 3 ώρες επέμναν ους το 12». «Ναι, πεκίνεται να φίδωμα τον και πάμε, άνθρωπος εν». Έβρεν κι αυτός τον καιρό να την αποθάν, πάμε το πρωί κάποιος έρθει πέρα τον. Ούς το πρωί θα κατασπαράζνα τον τα σκυλία, αμαρτία κεν. Είπανε ακόμα πολλά, τα ιστερνά εκλώσταν πίσω δρόμων. Κάπου επέραν τηλέφωνο, έρθαν κάτω ανθρώποι με το φορτηγό, εφόρτωσαν να πάνε τον Κότσον και πήγαν στο νεκροτομείο. Εκεί 2 αγούρ έτοιμοι να φεύγουν είδαν τον αποθαμένο και νευρίασαν, αλλά να επίναν δεν και πόρναν, η δουλεία του έτων. Εξέγκαν τα λώματα, ετσατσάλζανα τον και φύκανα τον απάν στο χειρουργικό τραπέζ. Σαρλιγόρημα να πάν,
για ενέσπαλαν, για εθέλησαν να γελούν με τον αποθαμένον, την κεμετζέν εφέκαν στο Ιάννατ, και με τα λόγια «κρύωσεν τώρα, ους αύριον τι δεν κυπαθάν», εκλείδωσαν την πόρτα και έφυγαν. Τάλ την ημέρα, πριν το μεσημέρ, από πες στο νεκροτομείο ακουσκάτουν μουσική. Κάποιος πειραστικός πέραν τηλέφωνο στην αστυνομία. Ο αστυνομικός υπηρεσίας πεκάθουτον στο τηλέφωνο, ύστερα συνύχταν δε πέρασεν, είχεν έναν άγριαν πονοκέφαλον. Όντες χτύπησεν το τηλέφωνο, εθαρείς κάποιος με τη χλαγούν εντόκεν το κεφάλνατ. Έσκωσεν το ακουστικό. «Ναι, ποιος είσαι, και εντό θέλεις?» «Το νεκροτομείο, έχει μουσική, εγκλειδωμένον». Ο αστυνομικός εγούζεψε. «Δέβα που επέρνες και μη φυτρώνεις εκεί που κυσπέρνεσαι». Εφήκεν κάτι ακουστικό. Με το λίγο το τηλέφωνο ξανά χτύπησε. «Ακούμε μουσική, εσερεύτεν κόσμος, όλοι περαστικοί». Ο αστυνομικός κεβάσταξεν. Το κεφάλνατ εσκύγου των ασομπώνων. Ο άχαρον ήβριζεν το τηλέφωνο, ήβριζεν την τύχηνατ, την υπηρεσίανατ και όλους πεπέρναν τηλέφωνο στην αστυνομία. Τα ιστερνά ησύχασαν ο λίγον και έστειλεν τον βοηθόνατ να ευρύκ τον υπεύθυνον και να τηρήν το γίνεται στο νεκροτομείο. Ο βοηθόσατ με τον υπεύθυνον του νεκροτομείου, όντες έρθαν εκεί, εγωμόθεν ο κόσμος. Κάποιοι ετέρναν στα παράθυρα αμαντι δεν κέλεπαν. Ένοιξαν την πόρτα και σέβαν πες. Οι γαρίδες πετέρναν σε ήρ ετσάιζαν, θέλουμε κι εμείς, έχουμε δικαίωμα. Αν και ο υπεύθυνος και ο αστυνομικός κανάν και φύναν, κάμποσες γαρίδες με τα κουντέματα και με τα λαλίασατον, κάτι πήκαν και σέβαν πες. Το θέαμαν το είδαν και λέψα ούτε μίαν στα 1000 χρόνια. Ο κότσον άμον χορτλάξ που μόλις εξέβαινα στο ταφίνατ, τσάτσαλος, εκάθοτουν στο τραπέζα παν, έπαιζεν την κεμεντζέν και κάτι μουρδούλιζαν. Τα σίλιατ μελανιασμένα ασον κρύων με το ζόρι λατάριζαν. Ολόιρα τα παν στα παγκάκια ήσυχα κοίτανε κάμποση αποθαμέν, λες και εφουκρούταν τη μουσική έτοιμοι να κρούν τα τσάπας. Είναι σγαρί, για σαχπάραμανας, για σα κάποια άλλα άγνωστα αιτίας και βάσταξεν, ελιγώθεν και ντόκενκα. Τη γαρίν έσκωσαν και ξέγκανα την οξουκά στον αέραν, εκεί εσυνέρθεν. Τα χπαραμένα το μάτιας έτρεχαν εδώ και εκεί, εθαρείς ερώτανεν, το έπαθεν και που ευρίεται. Κάποιος ερώτησε να την το είδεν, εκεί απές, ετέρεσε να τον αμοσασιρεμένza, τι δεν κύπεν και γάλα δεύαν πλάν. Τον κότσουμπα εφόρτσανα τον τα λώματα και μετένα λάχταν έσυρε να τον έξ. Από τότε οι Ρωμαίοι επήραζαν να τον. «Ναι πε κότσο, γιατί και πέμνες στον παράδεισο, και ρέχτεσα, για ο Άγιος Πέτρος εχάτεψεσαι και κλώστες ο πεις συγκόλαση». Ο κότσον και χολιάσκου του μας χαρίασεταν, άρα έσπα ακόμα πολλά χρόνια, επορπάτνησα στράτας τη πολιτείας, ασέναν άκραν σάλο, έπινεν το ρακόπον, έπαιζαν το κεμιτζόπονατ και μουρζούλησαν τα τραγωδίες.